Ένας τρόπος να μειώσουμε τις δαπάνες είναι να πούμε ποιο είναι αυτό το κράτος, το τόσο, θα το συρρικνώσουμε συμμετρικά. Πώς κάνουν οι μάγισσες με το μήλο της χιονάτης που το δηλητήριο το συρρίκνωσε και έγινε χάλι κλπ. Κάπως έτσι. Dip the apple in the brew. Let the sleeping death seep through. Look on the skin, the symbol of what lies within. Now turn red to tempt Snow White to make her hunger for a bite. Have a bite? It's not for you, it's for Snow White. When she breaks the tender peel to taste the apple in my hand, her breath will still, her blood congeal. Then I'll be fairest in the land. Buried alive. Από τη μια ακούσαμε επαναλήψεις προεκλογικών γενικοτήτων. Κάποιοι, πολλοί νομίζω, θα περίμεναν μια κυβέρνηση της αριστεράς να βάλει τέλος σε όλα αυτά. Νομίζω ότι πρέπει να μπουν δίδακτρα στα πανεπιστήμια. Νομίζω ότι πρέπει να μπουν δίδακτρα στα πανεπιστήμια. Δίδακτρα για όλους και για όλες. Και να υπάρχει ένα σύστημα υποτροφιών για εκείνους και εκείνες που έχουν εγνωσμένη δυνατότητα να παρακολουθήσουν, αλλά δεν έχουν τα χρήματα για να πληρώσουν. Αυτό είναι και πιο κοινωνικά δίκαιο και πιο οικονομικά βιώσιμο και μπορεί να συνδεθεί και με μεγαλύτερη δέσμευση των φοιτητών και των φοιτητριών έναντι του έργου τους. Σας ευχαριστώ πολύ. Για όλους. Τι κάνετε μωρέ! Σταματήστε το κάρφουνο! Όχι άλλο κάρφουνο! Α, ωραία τότε. Λοιπόν,